Γεια σας, είμαι ο Βυσαρίων. Καλώς ήρθατε στο γύρο της Ελλάδας σε 80 πιάτα, συντροφιά με τα My Market. Σήμερα θα ταξιδέψουμε βόρεια και συγκεκριμένα στον Εύρο, γνωστό σε όλους και ως Μαρίτσα. Το πιάτο που θα ετοιμάσουμε είναι το κισκέκι, γνωστό σε όλους χοιρινό με κουσκούς. Θα χρησιμοποιήσουμε εκλεκτής ποιότητας χοιρινό κρέας από τα κρεοπολία των My Market. Επίσης, κουσκούς εκλεκτές γεύσεις και ελαιόλαδο, αλάτι, πιπέρι και κίμινο είναι τα υλικά που θα χρειαστούμε ακόμα. Πάμε να ετοιμάσουμε τη συνταγή μας. Σε μία κατσαρόλα που έχει κάψει, ρίχνω ελαιόλαδο άλτα. Θα προσθέσω το χοιρινό που το έχω κόψει σε μικρούς κύβους για να το σοτάρω. Ψιλοκόβω τις καυτερές πιπεριές και τις προσθέτω και αυτές μέσα στην κατσαρόλα με το χοιρινό. Καλύπτω το κρέας με νερό. Κλείνω την κατσαρόλα και το αφήνω να βράσει σε μέτρια φωτιά για περίπου 2 ώρες. Παράλληλα με το χοιρινό μας που βράζει, ετοιμάζουμε το κουσκούς. Για να ετοιμάσουμε το κουσκούς, βάζουμε μία κατσαρόλα με αλατισμένο νερό να βράσει. Όταν αυτό έρθει στο σημείο βρασμού, τότε προσθέτω το κουσκούς σε εκλεκτές γεύσεις. Αφαιρούμε την κατσαρόλα από τη φωτιά και περιμένουμε περίπου 5 με 7 λεπτά για να φουσκώσει. Παίρνω ένα μικρό τηγάνι και μέσα προσθέτω λίγο ελαιόλαδο άλτα. Βάζω μία κουταλιά βούτυρο και προσθέτω τα κρεμμύδια τα οποία έχω κόψει σε μικρές ροδέλες. Θέλω να τα αφήσω σε χαμηλή φωτιά μέχρι να καραμελώσουν. Σουρώνω το κουσκούς και το αφήνω μέσα στην κατσαρόλα. Σε ένα πιάτο σερβίρω το κουσκούς από κάτω, από επάνω θα βάλω το χοιρινό και τέλος θα γαρνίρω με τα καραμελωμένα κρεμμύδια. Το χοιρινό με κουσκούς είναι έτοιμο. Ας δούμε αναλυτικά τα υλικά που χρησιμοποίησαμε. 60 ml ελαιόλαδο άλτα, 1 κιλό χοιρινό κομμένο σε κομμάτια, 2 κόκκινες καυτερές πιπεριές, 70 γραμμάρια βούτυρο, 2 κρεμμύδια κομμένα σε ροδέλες, κουσκούς εκλεκτές γεύσεις, κίμινο άλτα, αλάτι και πιπέρι άλτα. Τα προϊόντα εκλεκτές γεύσεις είναι προϊόντα μικρών Ελλήνων παραγωγών όπου μπορείτε να τα προμηθευτείτε από τα σούπερ μάρκετ My Market. Μέχρι το επόμενο γευστικό μας ταξίδι, να είστε όλοι καλά!